In a typical Greek home, the kitchen is usually the busiest place. Pies, homemade sauces, condiments, preserved fruit and vegetables, wild herbs, handmade pasta, traditional beverages, and sweets. Many of these delicacies have been rediscovered and valued by a whole new generation of foodies and chefs. Let's explore these timeless flavors that continue to captivate taste buds. Βρισκόμαστε στην Κρήτη, έναν προορισμό μοναδικής φυσικής ομορφιάς με έντονη ιστορικότητα. Ξεκινάμε από το οροπέδιο του Ασκύφου. Σε κοντινή απόσταση το φαράγγι της Σύμπρου, ιδανικό για εξερεύνηση, μας καλωσορίζει στην άγρια φυσική ομορφιά του νησιού. Αφήνοντας πίσω μας το εντυπωσιακό φαράγγι, συνεχίζουμε το ταξίδι μας για τα Ασφακιά, έναν παραθαλάσσιο οικισμό που χαρακτηρίζεται από την άγρια ομορφιά των λευκών ωραίων και συνδυάζεται μοναδικά με τη θάλασσα. Μία ιστορική περιοχή που πρωτοστάτησε σε όλες τις μάχες. Η Κρήτη είναι γνωστή για τα απλά αλλά εξαιρετικά γευστικά προϊόντα της, με τα κρητικά παξιμάδια να αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της διατροφικής παράδοσης του νησιού. Κρύθινα, σταρένια ή ολικής άλεσης είναι η ιδανική βάση για τα πιο παραδοσιακά κρητικά πιάτα, ενώ διατηρούν τη θρεπτική αξία και τη γεύση που χαρακτηρίζει τη μεσογειακή διατροφή της Κρήτης. Ευχαριστώ πολύ, Αντωνία μου. Τι είναι αυτό? Μαλωτήρα. Μαλωτήρα. Φυσικό. Τη μαλωτήρα τη βρίσκουμε μόνο στην Κρήτη? Μόνο στην Κρήτη, πουθενά άλλο. Τώρα έχεις μεγαλώσει με μαλωτήρα, τη θυμάσαι από παλιά? Πάρα πολύ. Σε τι κάνει καλό? Παντού, στα πάντα. Πού τη μαζεύουμε? Στα χωράφια, εδώ. Ναι. Υπάρχει. Έχεις μαζέψει πολλές φορές μαλωτήρα? Πάρα πολλές φορές. Έχουμε έρθει εδώ γιατί θέλουμε να σε ρωτήσουμε για το κρητικό πρωινό όπως το σέρβιραν παλιά. Ξεκινάμε από το παξιμάδι. Ξεκινάμε από το παξιμάδι. Δηλαδή, αν έχεις παξιμάδι, έχεις και κρητικό πρωινό? Πάντα. Το παξιμάδι είναι 5 ειδών. Ναι. Εδώ έχουμε 5 ειδών παξιμάδια. Αυτό ποιο είναι? Τόσο εφτασμένο. Το επτάζιμο. Το εφτάσιμο. Ωραία. Ναι. Η εκθαροκουλούρα. Ωραία. Κρυθάρι. Και αυτό είναι Κρύθινο. κρύθινο. Αυτό έχει μίξει. Αυτό έχει μίξει. Ναι. Έχει και σιτάρι. Και σιτάρι μέσα. Και σιτάρι. Ολικής και σίκαλης. Και σίκαλης. Το επτάζιμο από πού παίρνει το όνομά του, Αντωνία? Από το ρεβίθι. Από το ρεβίθι. Ναι. Έχει ρεβίθι μέσα. Έχει ρεβίθι. Έχει 7 ζυμώσεις. Κάνουμε το ρεβίθι, το αλέθουμε, το κάνουμε προζύμι, το ξαναζυμώνουμε 7 φορές. 7 διπλώματα. 7 διπλώματα. Το παξιμάδι υπήρχε πάντα. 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 Δηλαδή πότε Από ξεκίνησε παλιά. αυτό? Από Πότε τον ξεκίνησε? παππού, τον προπάπου, από εκεί. Ναι. Το παίρνω στα χωράφια. Αντωνία, το παξιμάδι είναι ένα προϊόν από ψωμί που δεν έχει πουληθεί, έχει ξεμείνει, ή φτιάχνουμε ψωμί επί τούτου για να φτιάξουμε παξιμάδια? Φτιάχνουμε. Και να φτιάξουμε παξιμάδια. Αυτός είναι ο σκοπός δηλαδή. Ο σκοπός, ναι. Εξ αρχής. Εξ αρχής, ναι. Εξ αρχής. Το ζυμώνουμε όπως το ψωμί. Κανονικά, πρέπει να φουσκώσει, Κανονικά. να ξεκουραστεί. Το χαράσουμε, το φουσκώνει λίγο, το αφήνουμε και φουσκώνει, το χαράσουμε, το βάζουμε στο φούρνο, το ψήνουμε λίγο, μετά το βγάζουμε, το κόβουμε, το ξαναφουρνίζουμε σε χαμηλή θερμοκρασία για ώρα. Με τι τρώμε τώρα το παξιμάδι στην Κρήτη? Κάνουμε ένα ντάκο ωραίο. Ένα ντάκο. Ένα ντάκο ωραίο με ντομάτα, ρίγανη, αλάτι, λάδι, ξύγαλο. Σας φτιάξω Ναι, ένα? ναι. Τι χρειάζεσαι? Χρειάζεσαι ένα μπολ? Τίποτα. Τώρα, ντάκος είναι το παξιμάδι ή η συνταγή? Γιατί ο κόσμος ξέρει, παραγγέλνει ένα ντάκο και έρχεται η σαλάτα μαζί με την ντομάτα. Ποια είναι η αλήθεια? Η συνταγή. Το παξιμάδι το βρέχουμε? Όχι. Όχι ποτέ. Όχι. Ούτε λίγο έτσι με λίγο νερό, λίγο λάδι, κάτι. Έχει το ζουμί του μέσα. Έχει το ζουμί εδώ πέρα. Αυτό. Ωραία, ωραία. Βάζω αλάτι, ρίγανη Αλάτι, ρίγανη και ξύγαλο. και ξύγαλο. Εδώ είσαι. Ελαιόλαδο. Έτοιμος? Έτοιμος. Λοιπόν, αν δεν έχεις ξύγαλο, Ξινομυζήθρα. ξινομυζήθρα. Δοκιμάζω. Ναι, κι εγώ. Πεντανόστιμο, δυναμωτικό πρωινό θα Πάρα πω εγώ. πολύ. Εγώ, κυρία Αντωνία, αν έχω ένα παξιμάδι, πρόβιο γιαούρτι, λίγο μέλι και ένα φρούτο, είμαι καλυμμένο. Αυτό είναι το πρωινό.
Αυτό εδώ τι μέλι είναι? Είναι από πεύκο. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Ξεκινώντας από το Γήθιο, με το γραφικό του λιμάνι, το ταξίδι στην καρδιά της Μάνης συνεχίζεται και ο δρόμος μας οδηγεί στο Ήτυλο. Χτισμένο αμφιθεατρικά, με θέα τον μεσηνιακό κόλπο, ενώνει την ιστορία με τη λιτή ομορφιά της μανιάτικης γης. Λίγο πιο κάτω, το λιμένι, ένας παραθαλάσσιος οικισμός με καταγάλανα νερά. Τελικός μας προορισμός, η Αρεόπολη, πετρόχτιστη και υπερήφανη, εκεί όπου ο χρόνος δείχνει να σταματά. Ανάμεσα στα παραδοσιακά πυργόσπιτα και τα στενά σοκάκια με ανεξίτηλα τα ίχνη του ένδοξου παρελθόντος, ξεπροβάλλει η μεγάλη πλατεία με τον Ανδριάντα του Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη. Η αυθεντική εμπειρία της Μάνης δεν περιορίζεται όμως στις φυσικές της ομορφιές, αλλά συνεχίζεται και στη γεύση της παράδοσης, όπως τα τραγανά και αρωματικά λαλάγκια. Πολύ περισσότερο από μία τοπική λιχουδιά, είναι βαθιά δεμένα με την ταυτότητα και την καθημερινότητα της Μάνης. Αγγελική μου, τι κάνεις? Καλά είσαι? Καλώς ήρθες, κορώνι μου. Καλώς σας βρήκα. Μου είπαν να έρθω να σε βρω για να μας δείξεις πώς κάνεις τα λαλάγκια. Λαλάγια ή τηγανίδες? Ή τηγανίδες. Ναι. Από πού παίρνουν το όνομά τους? Εμείς τις λέμε τηγανίδες γιατί τα τηγανίζουμε. Από πότε θυμάσαι εσύ τα λαλάγκια ή τις τηγανίδες? Εγώ έχω μάθει τις τηγανίδες να τις κάνω από την πεθερά μου. Τις έκανα μαζί της. Με ό,τι είχαν στο σπίτι. Μεγάλωσες όμως με Ναι, τηγανίδες? ναι. Υπήρχαν στο σπίτι? Ναι, κάθε Χριστούγεννα δεν έλειπε από το τραπέζι. Παλιά. Τώρα το κάνουμε πιο συχνά γιατί παλιά. Οπότε παλαιότερα φτώχεια. υλικά που χρειάζεται, η συνταγή. Εδώ έχουμε αλευράκι, Ναι. προζυμάκι, Ωραία. νεράκι. Ναι. Εδώ έχουμε χυμό πορτοκάλι, Ναι. ένα ποτηράκι ούζο. Ναι. Για γεύση, αλατάκι και ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Σόδα. Και λαδάκι εννοείται. Και ελαιόλαδο. Ωραία. Ξεκινάμε. Ναι. Λοιπόν, ρίχνουμε το λαδάκι και ξεκινάμε να ζυμώνουμε. Πρώτα τρίβουμε, ούτε πολύ μαλακό θέλουμε να γίνει η ζύμη, ούτε πολύ σκληρό, ενδιάμεσο. Παραδοσιακά με τι συνδυάζονται τα λαλάγκια? Αλμυρό ή γλυκό, δηλαδή μέλι ή τυρί? Μπορείς να βάλεις μέλι, μπορείς να βάλεις τυράκι, μπορείς να το συνοδέψεις στη σαλάτα μέσα. Τώρα πρέπει να λιώσουμε το προζύμι. Λιώνουμε το προζυμάκι εδώ, ρίχνουμε και το αλατάκι. Θα προσθέσουμε το ουζάκι. Ούζο. Ναι. Πόσο αντέχουν τα λαλάγκια από τη στιγμή που θα τα τηγανίσεις? Αντέχουν ένα μήνα. Μόνο αν τα κάνεις με ελαιόλαδο. Άμα βάζεις πορέλαια και τα λοιπά, δεν αντέχουν πολύ αυτά. Λοιπόν, τώρα προσθέτουμε και το... Και το χυμό, Ναι. Με τη σόδα για να βοηθήσει λίγο να φουσκώσει. Στην οξύτητα η σόδα. Ναι. Να ενεργοποιηθεί. Τα πλάθουμε σε μακριά μακαρόνια, όχι πολύ χοντρά. Ναι. Είναι έτοιμο το ζυμαράκι μας? Ναι, είναι έτοιμο τώρα. Το αφήνουμε μία ωρίτσα, μία μισή, αναλόγως στο... Τη θερμοκρασία. Ναι. Πέρασε η ώρα. Είμαστε έτοιμοι. Ξεκινάμε να πλάθουμε, να ανοίγουμε τα μακαρόνια μας, έτσι. Μεριδοποιούμε, δίνουμε σχήμα, Ναι. ξαναφουσκώνουν και μετά τηγανίζουμε. Ανοίγουμε μακαρονάκια. Ωραία. Το πάχος είναι αυτό? Ανάλογος, ναι. Όποιος θέλει πιο γοντρά, όπως θέλει ο καθένας το κάνει. Εντάξει, θα επηρεάσει Αλλά και το τα χρόνο που γενικά- θα ναι. χρειάζεται για να τηγανιστούν. Ναι. Τα αφήνουμε να φουσκώσουν λίγο και μετά ξεκινάμε το τηγάνισμα. Είμαστε έτοιμοι. Το λάδι ζεστό. Ναι, τώρα τους δίνουμε σχηματάκι και ξεκινάμε το τηγάνισμα. Έτοιμα. Έτοιμες.
Λοιπόν, Έτοιμες τηγανίδες. οι τηγανίδες, εδώ είναι αυτές που κάναμε τώρα. Ναι. Οι τηγάνισες τώρα. Ναι, Και εδώ είναι ναι. αυτές που γίνανε χτες. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Αυτές είναι τραγανές. Τραγανές. Ναι. Κρακ, σπάνε. Ναι. Κάτσε να σου πω τώρα. Εσένα ποιες αρέσουνε? Και τα δύο μου αρέσουν. Πάρε και μια λίτσα. Ελίτσες, εννοείται. Τυράκι. Είναι εξαιρετικές και οι δύο. Οι ελιές είναι απίστευτες. Εδώ τι τυρί έχουμε? Κεφαλοτήρι. Έχουμε μπροστά μας ένα πλήρες γεύμα. Ενέργεια για να συνεχίσουμε. Την ημέρα. μπράβο. Κρατάω τη συνταγή. Θα την κάνω για τα παιδιά. Να είστε καλά. Αγγελική, ευχαριστούμε πολύ. Εμείς.